Ουφ, βαρέθηκα. Ρε παιδιά, δεν πάμε αύριο μια βόλτα που δεν έχουμε και σχολείο στη Λίμνη? Ωραία ιδέα. Πάμε στη Λίμνη. Σκουπίδια. Ξέρετε, δεν ήταν έτσι παλιά. Ναι, ο πατέρας μου και ο παππούς μου έχουν πολλές ιστορίες για τη Λίμνη. Για αυτήν μιλούσαν στο σπίτι σχεδόν κάθε μέρα. Οι γονείς μας και οι παππούδες μας έμειναν εδώ συνέχεια. Ψάρευαν, κυνηγούσαν, γλεντούσαν στον τόπο μας. Η γιαγιά μου έχει πει ότι τις παραμονές των μεγάλων μας εθνικών εορτών, όπου όλοι έπρεπε να φτιάχνουν σκορδαλιά, οι ενοικιαστές του εκτροφείου. Εκτροφείο, τι είναι αυτό? Η λίμνη της Μουριάς υπήρχε για χιλιάδες χρόνια ένα απέραντο φυσικό εκτροφείο ψαριών. Εκτροφείο ψαριών είναι ένας ειδικός περιορισμένος χώρος, περιφραγμένος από καλωμωτές και πασάλους, όπου εκεί παγιδεύονται και εκεί μεγαλώνουν τα ψάρια. Παλιά λέγονταν και διβάρια ή αναποδογύβαρα. Αυτή είναι η πιο συνηθισμένη μέθοδος αλίείας ψαριών στα υφάλμυρα νερά των λιμνοθαλασσών. Υφάλμυρα, τι σημαίνει αυτό? Υπό, συν αλμυρός, σύνθετη λέξη παιδάκι μου, όπως και η λέξη λιμνοθάλασσα. Τι νερό έχει η λίμνη? Γλυκό. Και η θάλασσα? Αλμυρό. Τώρα βάλε αυτά τα δύο μαζί και θα πάρεις το νερό της λιμνοθάλασσας. Δηλαδή κάτι σαν να λέμε πατατοσαλάτα. Εμένα μ' αρέσει το τζατζίκι. Αφήστε μας επιτέλους να τελειώσουμε. Όπως έλεγα λοιπόν, την ημέρα των μεγάλων μας εθνικών εορτών, οι ενοικιαστές του εκτροφείου... Όχι εκτροφείο, αλλά αναποδογύβαρο. Οι ενοικιαστές λοιπόν μετακινούσαν τις καλαμωτές για να μπουν τα ψάρια από τη θάλασσα. Συγκεντρώνονταν λοιπόν μεγάλοι κέφαλοι που έκαναν άλματα για να σωθούν. Ο πατέρας μου με τους φίλους του έκαναν πολύ χάζι με αυτό το θέαμα. Την άλλη μέρα ο πύργος έπισε από το ψάρι και οι νοικοκυρές μαγείρευαν την πατροπαράδοτη σκορδαλιά χάρη στη λίμνη της Μουριάς. Βλιάχ, εμένα δεν μου αρέσει η σκορδαλιά. Ούτε και εμένα δεν μου αρέσει η σκορδαλιά. Τελικά, τι κερδίσουμε από την αποξήρανση της λίμνης της Μουριάς? Ανύπαρκτα καλλιεργήσιμα χτήματα για τις οικογένειές μας. Ένα υπέροχο τοπίο σκουπιδότοπο. Χάθηκαν τα ψάρια. Χάθηκαν τα πουλιά. Χάθηκαν και τα φυτά. Καιρός να φύγουμε κι εμείς. Όχι, μπορεί έτσι να ήρθαν τα πράγματα, αλλά εμείς θα τα αλλάξουμε. Θα ξαναπλημμυρίσει η λίμνη, θα ξανάρθουν τα ψάρια, τα πουλιά και τα φυτά.
πέρασα πάρα πολύ καλά. Και εγώ. Και εγώ. Και εγώ. Και εγώ. Και εγώ. Και εγώ. Να σου γυσίτε σίδρωτε πουρίτη, μα πουρίτη. Να σου γυσίτε σίδρωτε πουρίτη, μα πουρίτη. Έτσι πάσο φίτσο να χίνα τραβώ. Βαρέθηκα. Ρε παιδιά, δεν πάμε αύριο μια βόλτα που δεν έχουμε και σχολείο στη Λίμνη? Ωραία ιδέα. Σκουπίδια. Ξέρετε, δεν ήταν έτσι παλιά. Ναι, ο πατέρας μου και ο παππούς μου έχουν πει πολλές ιστορίες για τη Λίμνη. Για αυτήν μιλούσαν στο σπίτι σχεδόν κάθε μέρα. Οι γονείς μας και οι παππούδες μας έπαιζαν εδώ συνέχεια. Ψάρευαν, κυνηγούσαν, γλεντούσαν στον τόπο μας. Η γιαγιά μου έχει πει ότι την ημέρα των μεγάλων μας εθνικών εορτών, που όλοι έπρεπε να φτιάχνουν σκορδαλιά, οι ενοικιαστές του εκτροφείου. Εκτροφείο, τι είναι αυτό? Η λίμνη της Φουριάς υπήρχε για χιλιάδες χρόνια ένα απέραντο φυσικό εκτροφείο ψαριών. Εκτροφείο ψαριών είναι ένας ειδικός περιορισμένος χώρος, περιφραγμένος από κολομωτές και πασάρους, όπου εκεί παγιδεύονται και εκεί μεγαλώνουν τα ψάρια. Παλιά λέγονταν και διβάρια ή αναποδογύβαρα. Αυτή είναι η πιο συνηθισμένη μέθοδος αλείας ψαριών στα υφάλμυρα νερά των λιμνοθαλασσών. Υφάλμυρα, τι σημαίνει αυτό? Υπό, συν αλμυρός. Σύνθετη τη λέξη, παιδάκι μου, όπως και η λέξη λιμνοθάλασσα. Τι νερό έχει η λίμνη? Γλυκό. Και η θάλασσα? Αλμυρό. Ωραία. Τώρα βάλε και τα δύο μαζί και θα πάρεις το υφάλμυρο νερό της λιμνοθάλασσας. Δηλαδή κάτι σαν να λέμε πατατοσαλάτα.
Εμένα μ' αρέσει το τατζίκι. Αφήστε μας επιτέλους να τελειώσουμε. Όπως έλεγα λοιπόν, την ημέρα των μεγάλων μας εθνικών εορτών, οι ενοικιαστές του εκτροφείου... Εκτροφείο, δηλαδή αναποδογύβαρο. Οι ενοικιαστές λοιπόν μετακινούσαν τις καλαμωτές για να μπουν τα ψάρια από τη θάλασσα. Συγκεντρώνονταν μεγάλοι κέφαλοι που έκαναν απίστευτα άλματα για να σωθούν. Και ο πατέρας με τους φίλους του έκαναν πολύ χάζ με αυτό το θέαμα. Την άλλη μέρα ο πύργος έπισε από το ψάρι και οι νοικοκυρές μαγείρευαν την πατροπαράδοτη σκορδαλιά, χάρη στη λίμνη της Μουριάς. Μπλιά, εμένα δεν μου αρέσει η σκορδαλιά. Ούτε και εμένα δεν μου αρέσει η σκορδαλιά. Τελικά, τι κερδίσουμε από την αποξήρανση της λίμνης της Μουριάς? Ανύπαρκτα καλλιεργήσιμα χτήματα για τις οικογένειές μας. Ένα υπέροχο τοπίο σκουπιδότοπο. Χάθηκαν τα ψάρια. Χάθηκαν τα πουλιά. Χάθηκαν και τα φυτά. Καιρός να φύγουμε κι εμείς. Όχι, μπορεί έτσι να έρθουν τα πράγματα, αλλά εμείς θα τα αλλάξουμε. Θα ξαναπλημμυρίσει η λίμνη. Θα ξανάρθουν τα ψάρια, τα πουλιά και τα φυτά. Εγώ πέρασα πάρα πολύ καλά. Και εγώ. Και εγώ. Και εγώ. Και εγώ. Και εγώ. Κι εγώ. Να σου γυσίτε σίδρωτε πουρίτη, μα πουρίτη. Να σου γυσίτε σίδρωτε πουρίτη, μα πουρίτη.